let me see you do it. Hey. Let me see you do it. Hey. Let me see you do it. Hey. Let me see you do it. Χθες ήταν μεγάλη μέρα, ήταν πότε καλημέρα. Και πήγα στο μπακάλικο να πάρω μια ομπρέλα. Με βλέπει ο μπακάλης και μου λέει καλησπέρα. Τον κοίταξα επίμονα, του λέω καλημέρα. Μου λέει είναι 12, του λέω εγώ το ξέρω. Μαλώναμε ένα 2ωρο, στο τέλος του λέω θα πάρω την ομπρέλα, θα πάρω στα τσεπέλα. Και φεύγοντας θα φύγω με μια όμορφη κουνέλα. Έφυγα από εκεί, πήγα στην Αμερική. Είδα όμορφα κοράκια που στο χρώμα ήταν γκρι. Βγάζω την ομπρέλα, πετάω τη στρατσεπέλα και διώχνω τα κοράκια πίσω στη Βενεζουέλα. Η Χίνα πως μου ξέφυγε που έτρεχε και έφυγε. Δεν έλεγε, δεν έκλαιγε και τίποτα δεν έγινε. Δύσκολα περπάταγε και τίποτα δεν κράταγε. Είχε 2 σακούλες και με τίποτα δεν τάκλανε. Ομπρέλα! Πήρα σήμερα είναι τρέλα. Θα κάτσω μέσα στο σπίτι, θα πει η Εμμανουέλα. Ομπρέλα! Κάτσα από κάτω μη βραχείς. Μη μου την μπαίνεις τώρα γιατί αλλιώς θα γαμηθείς. Ομπρέλα! Ήταν τέλεια ημέρα. Ήρθαν τα κούτσες σύννεφα και χάλασαν τη μέρα. Ομπρέλα! Βγήκαν βροντές και άσταπες. Η Χίνα μου φωνάζει όπως φώναζε και χθες.